Και καλή πάει βόλτα. Κοιτάζει τα περίεργα του παγκακιού. Κοιτάει πιο. Όχι και. Ας την καλή να πάει να δει. Γεια σου. Βγάζουμε και λίγο μπροστά καλή. Και λίγο καλή από μπροστά. Κρουθάει τα πόδια μου και συνεχίζει να περπατάει. Ξανάρχισε. Ναι, ναι. Γράφεις τώρα? Ναι, που δεν γράφω. Έχει και το κόκκινο. Τρέχει, τρέχει. Α, μπαμπακαλίτσα. Έχει λασπούδες. Μπλακ. Μπλακ λάσπη. Τεινάζουμε τα πόδια. Και πάμε σε πιο πολύ λάσπη γιατί μας έκανε τσουλάκια. Και καλή απολαμβάνει τη βόλτα της σχεδόν. Έχει κολλήσει με τα μάξια. Φοβάται το. Έφυγε στην αφορία. Μην φοβάται. Πάμε, πάμε. Τάτσι, πάμε. Και ένα μικρό αλματάκι κάναμε. Χάζεψαμε λέει τη λίμνη. Με τις πάψες. Πάψες. Δυστυχώς δεν κάνει zoom από ό,τι έχω καταλάβει. Το βίντεο. Oh well. Yeah. Όχι, δεν κάνει. Μια καλή. Μπουγατσούλα, καλή. Φώτα καλή. Τι ήταν αυτό, τι είναι αυτό. Τι ήταν αυτό εκεί. Τι είναι αυτό που περπατάει. Οι πέτρες που βάλει ο μπαμπάς. Δεν πέτρες. Λάσπη. Τι λάσπη μωρέ, τι αυτό. είναι το πουλάρι. Δεν κάνει και zoom. Zoom χειρός. Να προχωρήσουμε εδώ. Ακούγεται και πάψεις πιακ. Ωπ, τι ήταν αυτό. Το έχει πυροβολάκι, κυνηγάει κανείς. Πυροβολάκι. Ψάχνουν ότι κάλλει. Κυνηγόσκυλο, κυνηγόγατο. Που τρέχει προς τα αμάξια για μια περίεργη. Άξιες τι, ακούει το sounds εκεί πέρα. Ποιος? Τα καλαμιές του. Φυσάει, να πάει εκεί. Λες. Δεν ξέρω, μάλλον δεν ξέρω. Καλό χάρη. Πολύ το πάω. Εντάξει, φτάνουμε. Οκ.